κατά πόσο θα δώσουν από τα 50.000 κάθε χρόνο στο τοπικό συμβούλιο. Άρα λοιπόν θα πρέπει εμείς να πείσουμε τους εκλεγμένους μας πρώτα, τη Μαρία δηλαδή και ενδεχομένως και το Δήμο, ότι αυτά που θα χάσει το χωριό είναι πολύ περισσότερα. Με τα κριτήρια τα 8, τα 9 που σας είπα. Βέβαια, σε κάποιες περιοχές που είναι προστατευόμενες περιοχές, εκεί υπάρχουν περισσότερα κριτήρια. Είναι και η ατμόσφαιρα, είναι και όλα, συζητιόνται πολλά θέματα. Εμείς όμως με αυτά τα 9 κριτήρια πιστεύω ότι αρκούν αν πείσουμε τους ανθρώπους μας ότι είναι περισσότερα αυτά που θα χάσουμε παρά από αυτά τα ωφέλη, τα 50.000 που σας είπα εγώ ή και κάποια άλλα. Ενδεχομένως να υπάρξει και μια θέση, μία ή δύο θέσεις στο έργο. Φύλακες και τα λοιπά δηλαδή. Λοιπόν, ξεκινάω πρώτα με τη γεωλογία και το έδαφος που είναι σημαντικό. Είναι ένας από τους αρνητικούς παράγοντες όπου λέμε ότι η διάνοιξη των δρόμων πρόσβασης, καταρχήν πρέπει να σας πω ότι αυτό το θέμα το δουλέψανε ο Θανάσιος Κουπαϊάνο, ο καθηγητής τεταφρολογίας του ΑΠΙΘΙΤΑ και ο καθηγητής γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών Αβραάμου Τζαλίδης, για τον οποίο σας μίλησε ο Γάμος. Ο Βασίλης. Και στη διάρκεια της κατασκευής του έργου και στη λειτουργία του αλλά και στην πάυση, το είδος της επίπτωσης της στόχευσης είναι άμεσο. Και λέει παρακάτω, οι καθηγητές των δικαιολόγων. Η διάνοιξη των δρόμων πρόσβασης ορειγμάτων, μεταφοράς ρεύματος και ορειώσεων, η διαμόρφωση της εύκολης εγκατάστασης του πάντου, εγκαταστάσεων και άλλων με βαριά μηχανήματα επάνω στο ηλεκτρικό πέτρωμα του κάστ. Κάστ είναι το είδος του πετρώματος, αυτό που όσοι ξέρετε την περιοχή, είναι βραχώδες 100%. Και σε δημιουργεί ανώνυμα απαθή εδάφη, γνωστά σαν βενζίνες ή κοκκινοκόμματα, μαζί με την αποψήλωση προκαλούν αύξηση της απορροής, διάβρωση και απώλεια εδαφών, αγωνοποίηση, διαταραχή της υδρολογικής ισορροπίας, σημαντική αισθητική υποβάθμιση του τοπίου και άλλα. Υπόψη πως για τη δημιουργία ενός εκατοστού εδάφους χρειάζονται 250 χρόνια. Αν λοιπόν εμείς κάνουμε αυτό το έργο, η διάδοση είναι σίγουρη. Το θέμα είναι ότι πόσα εκατοστά θα φύγουν προς τα κάτω. Αλλά ένα εκατοστό χρειάζεται 250 χρόνια. Άλλο συμπέρασμα, που απορρέει από την τεχνική έκθεση του καθηγητή της γεωλογίας του κ. Ζελίδη, η οποία συντάχθηκε για τον σκοπό της ενημέρωσης των κατοίκων και υπευθύνων. Λέει κατά λέξη. Είναι προφανές ότι οι μορφολογικές εξάρσεις δυτικά των Σεβαστιανών και ειδικότερα δυτικά των πηγών αποτελούνται από μάρμαρα που είναι υδατοδιαπερατά. 50% του νερού που πέφτει σε αυτά τα κατακαιρματισμένα μάρμαρα, 50% καθιστεί και είναι τελικό υδροφόρο ορίζοντα. Και έτσι έχουμε τις πηγές μας. Και αποστραγγίζουν στην επαφή με τα υποκείμενα σχιστολιτικά υδροπερατά πετρώματα και θα πρέπει να είναι ελεύθερα οποιασδήποτε ανθρώπινης δραστηριότητας για να μην επιβαρυνθούν με ορληθούν οι πηγές των Σεβαστιανών. Η ανάπτυξη φωτοβολταϊκών πάνω στα μάρμαρα μπορεί να προκαλέσει είτε μεγάλη επιφανειακή κάλυψη και συνεπώς μείωση της επιφάνειας υποδοχής των νερών της βροχής, που θα μπορούσαν να κατηδύσουν στους κόσμους υδροφόρους είτε με την πιθανή διαρροή των τοξικών αποβλήτων από τα φωτοβολταϊκά συστήματα, μολύνοντας μόνιμα των υδροφόρων και θέτοντας σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία. Αυτά όσον αφορά τη γεωλογία και το έδαφος. Αν υπάρχουν ερωτήσεις που μπορώ να επανέλθω μετά. Ας πάμε στα ύδατα που μας ενδιαφέρει γιατί είναι ένα ενιαίο σύνολο. Το βουνό, ανεξάρτητα του ποιο βουνό πια θα καλυφθεί, αποτελεί στην ουσία περιοχή της ζώνης κατήδησης. Δηλαδή τα νερά που μπαίνουν μέσα στον υδροφόρο ορίζοντα από τα μάρμαρα, από αυτά τα κερματικά, το κάστρο όπως λέγεται, γεωλογικά, πηγαίνουν και βγαίνουν στις πηγές. Για τα νερά, το κουτάκι το περιβαλλοντικό το συμπλήρωσε ο Διευθυντής Ερευνών Δ. Ανδρέας Παναγόπουλος, διευθυντής του Γεωλογικού Δήμητρα. Είναι ένα Ινστιτούτο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης στην Σύγκρο. Αυτός μας λέει ότι η άμεση αρνητική επίπτωση της αποψήλωσης της ψηλόδους βλάστησης
θα έχει αρνητική, σε παρένθεση αθλητική επίδραση στην υδρολογία και γενικότερα στην οικολογική ισορροπία του τόπου. Κατά τη λειτουργία ενδέχεται να εμφανιστούν τα ακόλουθα. Α. Αυξημένη απορροή από την επιφάνεια των φωτοβολταϊκών που μπορεί να οδηγήσει σε πλημμυρικά φαινόμενα κατά τη διάρκεια έντονων βροχοπτώσεων. Β. Περιορισμός της κατήδησης της ζώνης τροφοδοσίας μέχρι 1000 μέτρα γύρω από τις πηγές ονομάζεται σύμφωνα με τον νόμο και την οδηγία για τα νερά, ονομάζεται ζώνη τροφοδοσίας. Άρα λοιπόν, εκεί είναι ο χάρτης, εκεί δείχνει ένας χάρτης, στο πρόκειλο, Κατερίνα, να δείξει το λόγο. Έχει ένα πρόκειλο και πιάνει και τις τρεις ράχες, τη ράχη των πηγών, τη ράχη της τρύπας του Γιαμπούλα και την άλλη ράχη με τη σημαία. Αυτές τις τρεις ράχες είναι οι υποψήφιες. Όλο το άλλο, το υπόλοιπο μέρος που βλέπουμε, είναι χαρακτηρισμένο από τη δασική υπηρεσία σαν δάσος και δεν επιδέχεται επέμβαση φωτοβολταϊκού. Και αυτές τις τρεις ράχες που σας είπα, με τον νόμο για τα νερά, αυτό που αναφέρω τώρα εδώ, που αναφέρει μάλλον ο Διευθυντής, προστατεύεται. Μόνο μια μικρή έκταση ανάμεσα στη σημαία, την κορυφή και κάτω μέχρι το μέσο της δράχης, μόνο αυτό είναι εκτεθειμένο στον νόμο για τα φωτοβολταϊκά. Τώρα δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό αυτοί που κάναν την αίτηση ενδεχομένως. Β. Περιορισμός της κατήχησης της ζώνης τροφοδοσίας των πηγών που πιθανόν να οδηγήσει σε μείωση της παροχής των πηγών λόγω μείωσης της τροφοδοσίας. Γ. Στις ζώνες εδαφοκάλυψης προοδευτική μείωση της εδαφικής υγρασίας και μείωση της οργανικής του εδάφους. Ώστε αναφέρονται παραπάνω, πλέον πιθανόν εμφανίσεων επιβάρυνσης της ποιότητας του νερού από τον πιθανό εμπλουτισμό της με ουσίες από τη διάβρωση των φωτοβολταϊκών σε περίπτωση που δεν απομακρυνθούν με το τέλος της λειτουργίας τους. Τέλος, ο κ. Κερδεσίδης σημειώνει σε αυτό το θέμα υπάρχει και πιθανή περιβαλλοντική επιβάρυνση λόγω των εικόνων καθαρισμού των μεταλλικών των φωτοβολταϊκών σύμφωνα με σχετική παγκόσμια βιβλιογραφία από την παγκόσμια βιβλιογραφία. Αυτά για τα ύδατα. Πάμε στο θέμα το οποίο η προσβολή του τοπίου είναι το πιο εύκολο επιχείρημα. Άμα μου λέγατε σε 5 δευτερόλεπτα να μου πείτε, να σας απαντήσω εγώ για ποιο λόγο δεν πρέπει να γίνει το έργο, σε 5 δευτερόλεπτα σας έλεγα. Διότι καθεστάκι πάνω από το κεφάλι μας δεν θέλουμε. Γιατί για πείτε μου, αν κάποιος τρελός επενδυτής ήθελε να κάνει επένδυση φωτοβολταϊκού στο φλίδι της Έδεσας, έχει τα ίδια χαρακτηριστικά, λίγα χιλιόμετρα μόνο απέχει το φλίδι της Έδεσας από το λόγο που θέλετε να κάνετε το φωτοβολταϊκό στο χωριό μας. Σας ρωτάω, θα το επέτρεπε κανένας να γίνει ένα τέτοιο έργο? Υπάρχει κανένας που εδώ στην Έδεσα που πιστεύει ότι θα γινόταν το έργο στο φλίδι της Έδεσας να γίνει φωτοβολταϊκό? Δεν μπορώ να ρωτήσω κάτι. Αν είναι τόσο ακίνδυνο. Δεν απαντήσω. Όχι. Υπάρχει πληρή προδιαγραφές επιστημονικές. Ότι είναι ακίνδυνο. Γιατί ο Δήμος δεν κάνει δικιά της επιχείρηση και μας πουλάει στα κοράκια τη γη μας? Να τελειώσουμε. Ναι, αυτό είναι. Γιατί πουλάει τη γη μας. Αυτό χάνεται από το χωριό. Το βουνό το βάλαμε το φωτοβολταϊκά οι εταιρείες, το πήραμε. Το χάσαμε. Γι' αυτό και για τις πηγές υπάρχει το χωριό μας. Εμείς που θα παλέψουμε δεν είμαστε τόσο απεσιόδοξοι. Λοιπόν, δεν σήκωσε κανένα το χέρι. Δεν κάνετε διάλογο μεταξύ των παιδιά. Να συνεχίσουμε και μετά. Για το τοπίο. Αν δεν πιστήκατε ότι τελικά το τοπίο είναι το πιο εύκολο επιχείρημα. 15 τετραγωνικά χιλιόμετρα φαίνεται, από 15 τετραγωνικά χιλιόμετρα θα φαίνεται αυτός ο καθρέφτης, ο οποίος είδατε και θα δείτε εκεί σε μια εικόνα πάνω δεξιά Κατερίνα, δείξτε το φωτοβολταϊκό. Όποιος εδώ και ένα μήνα έρχεται από την Γαρνατία οδό στην Κοζάνη, που είναι τα εργοστάσια, αν δει αριστερά, θα δει λόφους ολόκληρους καλυμμένους, ολόκληρες πλαγιές, όπως θα γίνει και σε εμάς δηλαδή. Θα δείτε ολόκληρη πλαγιά, ένα καφέ για λίγο. Τώρα το μάθα, 3 μήνες είναι αυτή η ιστορία. Πάμε.
Εγώ ήμουν αψοπάνος. Οι 100 χρόνια που πέρασαν το Λαφέτη ήμουν εκεί. Το βουνό έκανε ο Ξεδέρσης, ο Κοτσάδης, ο Αγιάννης και ο Αλεξανδρίδης ο Σταύρος αυτό. Το νερό, εδώ θα σε πάω εγώ εσένα, όπως πήρα τον Πολύκαρπο το συγχωρεμένο, σε ένα μέρος εκεί στο Βραχώδες, έριξα την κλίτα και χάθηκε η κλίτα. 3 μέρες στην ψάρων και δεν την βρίσκανε. Αν αυτά όλα τα νερά της πηγής βγαίνουν από εκεί και μπουν, δεν θα δηλητηριαστεί το χωριό. Αυτό λέει. Έχει πρόβλημα. Θέλουμε να εξαντλήσουμε τα επιχειρήματα διαφορετικά. Παρακαλώ. Δεν θέλουμε να δώσουμε συναισθηματικό φορτίο να το μεταφέρουμε αυτό και να απαντήσουμε με συναίσθημα. Το συναίσθημα θα το αφήσουμε στο τέλος. Μην το ξοδεύουμε από τώρα. Θέλουμε επιστημονικά να σας μιλήσουμε. Και έτσι να μιλήσουμε και με τη Δήμαρχο μεθαύριο. Τώρα μιλάμε να απευθυνόμαστε σε εσάς. Αφήστε να τελειώσουμε. Να αποθαρρυνθούμε ότι η επιστήμη σηκώνει ψηλά τα χέρια, δεν θέλει κανένας να μας ακούσει. Αλλά να το πάρουν το κόστος αυτό, αυτοί και με το παραπάνω. Να μην τολμήσουν να πούνε ότι δεν μας ενημερώσατε, κύριοι επιστήμονες. Γιατί πολλές φορές θα ρίχνουμε στην επιστήμη και λέμε ότι δεν μας ενημερώσαν οι επιστήμονες. Τι να κάνουμε εμείς. Λοιπόν, για το θέμα του τοπίου. Στο υπάρχον ανενεργό λατομείο, το οποίο δυστυχώς χάθηκε μέχρι και σήμερα χωρίς καμία προσπάθεια αποκατάστασης, μας προσβάλλει όλους εμάς, ποιος ξέρει για πόσο διάστημα ακόμα, που και μέχρι και σήμερα δεν έχει αποκατασταθεί. Πιστεύει κανένας ότι θα αποκατασταθεί το φωτοβολταϊκό όταν θα φύγει από εκεί, όταν θα εγκαταστήσει 1002 πράγματα, τσιμέντα, διαμόρφωση, αλλαγή της μορφολογίας του εδάφους. Η οπτική όχληση από μια τεράστια γυαλιστερή επιφάνεια στο μέρος όπου η εικόνα είναι και για πάρα πολλά χρόνια είναι γνωστή σε εμάς που μεγαλώσαμε εδώ, είναι μια όαση πρασίνου που θα είναι περισσότερο από εμφανή σε όλους τους κατοίκους του χωριού. Δυστυχώς δεν μπορεί να ποσοτικοποιηθεί, όπως και πολλές περιβαλλοντικές υπηρεσίες δεν είναι έτοιμη ακόμα η επιστήμη να πει τόσο κοστίζει. Έτσι ώστε αν μας πει θα μας δίνει 50.000 τον χρόνο ο επενδυτής, εμείς από τις περιβαλλοντικές βλάβες που θα υποστούμε θα χρωστάμε 1 εκατομμύριο, θα πρέπει να συγκριθεί με το 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Απλά η περιβαλλοντική επιστήμη δεν είναι σε θέση ακόμα να το μετατρέψει όλο αυτό τις υπηρεσίες σε χρήμα. Αυτό είναι κομμάτι της σύγχυσης του Βασίλειου. Πάμε στη χλωρίδα βλάστηση οικότοπη. Οικότοπη θα πει είναι ορολογία που χρησιμοποιούμε εμείς οι βοτανικοί. Είναι μια ομάδα φυτών τα οποία δείχνουν ίδια συμπεριφορά, έχουν ίδιες απαιτήσεις δηλαδή. Έτσι και το βουνό μας, αυτή η πλευρά που δηλιάζεται και προσφέρεται για τα φωτοβολταϊκά, ονομάζεται, είναι ο οικότοπος ψευδομακή ή μακία βλάστηση. Από αυτήν διαθέτει η χώρα μας, δόξα τω Θεώ, πολλά εκατομμύρια στρέμματα. Είναι όμως φτωχή σε βλάστηση, δηλαδή δεν έχει δέντρα 30 μέτρα, είναι 2, 3, 4 μέτρα, εκτός εάν την αφήσουμε την έκταση αλόβητη και χωρίς να την καταπιέζουμε, δηλαδή με τις εργώσεις ή με τις φωτιές κτλ. Οπότε τότε έχει μια χαμηλή βλάστηση. Αυτή η έκταση, αυτό το βουνό μας, έχει ταΐσει τις πρώτες γενιές των προσφύγων, αλλά τα τελευταία χρόνια μειώθηκε η πίεση από βοσκή, η συχνότητα των πυρκαγιών. Γι' αυτό το λόγο και βλέπουμε ότι έχει πρασινίσει. Και από χορτολιβαδική έκταση που την πήραν οι πρόγονοι μας, γιατί στα κτηματολόγιο τότε, στις πρώτες διανομές, θα δείτε ότι δάσος είναι μόνο το εκκλησιαστικό κομμάτι στο εκκλησάκι πάντα. Όλο το άλλο μέρος στο χωριό μας είναι οικισμός, αγροτικές εκτάσεις και χορτολιβαδική έκταση στο βουνό μας. Αυτή η μορφή όμως έχει αλλάξει. Και η δασική υπηρεσία, κάνοντας το καθήκον της, από το 45 και πέρα, το λέει δασική έκταση και δάσος. Κάποια κομμάτια που σας είπα είναι δάσος, άρα δεν προσφέρονται για φωτοβολταϊκά. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για εκείνες. Μιλάμε τώρα για τις 3 πλαγιές αυτές εδώ. Η άμεση επίπτωση της αποψήλωσης είναι πολύ γνωστή σε όλους, φαντάζομαι. Διάβρωση, η χώρα μας
υποφέρει είτε από τις φωτιές το καλοκαίρι, είτε από τη διάβαση και τις πλημμύρες το χειμώνα. Αυτό θα το έχουμε εμείς πάνω στο κεφάλι μας. Γιατί για να μπουν τα ρήπερ και να κάνουν τα πατάλια για να μπουν μέσα η διαμόρφωση του περιβάλλοντος και να μπουν πάνω τα φωτοβολταϊκά, θα πρέπει να ξεριζώσουν από το καρστ, από αυτό το έδαφος, μισό μέτρο περίπου, δηλαδή βράχια στην ουσία. Ξέρετε εσείς που έχετε χωράφια εκεί στην περιοχή, βράχια θα πρέπει να ξεριζωθούν και το λιγοστό έδαφος να το κάνουν πέρα. Και επίσης θα πρέπει να ξυρίζεται το μέρος, γιατί δεν πρέπει να κάνουν τα φωτοβολταϊκά, τα πάνελ. Οπότε αντιλαμβάνεστε πολύ εύκολα την ζημιά και την αλλαγή που γίνεται στην πλάστηση. Αυτό έχει επιπτώσεις επάνω στην πανίδα. Η πανίδα, η ερπετοπανίδα που υπάρχει στην περιοχή και για τα πουλιά θα αλλάξει ο βιότοπος. Θα δημιουργηθεί το ενδιαίτημα, όπως λέμε εμείς οι ειδικοί στα θέματα της άγριας ζωής. Το ενδιαίτημα των πουλιών, επειδή έχουμε γειτονιάζουσα προστατευόμενη περιοχή, είναι η περιοχή των στενών του Αψάλου, Μολενίτσας και Πάκου, έρχεται μέχρι τον εθνικό δρόμο Ελέξας Φλόρινας. Στην ουσία γειτονεύει με την περιοχή τη δικιά μας, αυτή που μας ενδιαφέρει και μιλάμε τώρα. Το αντέρισμα των λιγών γειτονιάζει, είναι στο ίδιο σημείο, γειτονεύει με την προστατευόμενη περιοχή. Άρα θα έχει άμεσες επιπτώσεις τουλάχιστον στα αρπακτικά, γιατί τα αρπακτικά δεν πετάνε μόνο μέσα στην προστατευόμενη περιοχή, πετάνε και παραδίπλα σε εμάς. Άρα θα επηρεαστούν και τα είδη της ορνηθοπανίδας εκεί. Δεν είναι γυμνός έξω, δεν σου κάνω. Έχει πολύ δες. Γιατί είναι καλά, Η άμεση γειτονίαση της περιοχής του έργου με την περιοχή προστασίας της φύσης, στενά από Ψάλου Μολενίτσας, εγγυονεί άμεσο κίνδυνο λόγω θανάτου για πρόσκληση ή έμεση λόγω καταστροφής των ενδυμάτων. Τόπος φωλιοποίησης αποτελεί για τα πολλά από τα είδη, 40 περίπου είδη πουλιών απαντώντας στην προστατευόμενη περιοχή. Καταλαβαίνετε ότι τα μισά και παραπάνω θα τρέφονται και στη δικιά μας περιοχή. Και για το κλίμα τέλος, η τελευταία όφηση αλλαγή που παρατηρείται και τεκμηριώνεται από επιστημονικές δημοσιεύσεις είναι ότι οι πιθανές οικολογικές και κλιματικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις της μεγάλης κλίμακας εφαρμογής φωτοβολταϊκών τεχνολογιών δεν έχουν ακόμα εξεταστεί υπερκώς. Δηλαδή, στην ουσία, αυτοί που εγκαταστούν τώρα και δεν δέχονται να γίνουν πειραματόζωα, γιατί δεν ξέρουμε τις επιπτώσεις τουλάχιστον σε μεγάλη κλίμακα όταν εγκαθίστανται φωτοβολταϊκά. Άρα, αν κάποιος πει ναι στην εγκατάσταση του φωτοβολταϊκού πάνω από το κεφάλι μας, στην ουσία αναλαμβάνει το ρίσκο που δεν αναλαμβάνει και η επιστήμη. Έρευνες στο πεδίο και σε χώρους με υφιστάμενα φωτοβολταϊκά πάρκα δείχνουν ότι η εγκατάσταση των συστημάτων αυτών μπορεί να έχει αρνητικές επιπτώσεις στο τοπικό μικροκλίμα και στο υπέδαφος, με μετρήσεις που θα δείχνουν ότι σε φωτοβολταϊκά πάρκα ισχύως 1 ΜΒ υπήρξαν αυξήσεις της θερμοκρασίας κατά 3 έως 4 βαθμούς Κελσίου λόγω της ύπαρξης και λειτουργίας των φωτοβολταϊκών. Σε παγκόσμια μελέτη με χρήση των δορυφορικών δεδομένων από 111 φωτοβολταϊκά πάρκα, τα αποτελέσματα έδειξαν σημαντική ψήξη στην επιφάνεια του εδάφους και ειδικά κατά τη διάρκεια της ημέρας, προς επιτοπλίστων υπήρξε αρνητικός αντίκτυπος στην λευκάδια και στην βλάστηση. Τέλος, μελέτη σε περιοχές στη Μεσόγειο, Νότια Γαλλία, έδειξε ότι τα φωτοβολταϊκά πάρκα άλλαξαν την ποιότητα του εδάφους και του μικροκλίματος σε επίπεδα που είναι γνωστό ότι συνεισφέρουν αρνητικά σε σημαντικές διαδρασίες του εδάφους. Θα κλείσω με την πρόταση που κάνουμε οι δυο μας, αλλά ελπίζουμε ότι θα είναι αποδεκτή και από εσάς, τουλάχιστον να φανεί στο ψήφισμα που θα βγάλουμε στο τέλος. Για όλους τους παραπάνω λόγους ζητάμε πρώτον να ανακληθεί η τελική γνώμη του Τοπικού Συμβουλίου 2.1 που ήταν για την χωροθέτηση του φωτοβολταϊκού στο βουνό της τοπικής κοινότητας Σεβαστιανών και να μην εγκριθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο Σκίδας η εκμίσθωση με δημοπρασία δημοτικών εκτάσεων στην τοπική κοινότητα Σεβαστιανών για την εγκατάσταση των φωτοβολταϊκών σταθμών. Β. Να αναζητηθεί εναλλακτική χωροθέτηση εκτός βουνού, σε παρένθεση, εάν υπάρχει τέτοια έκταση.
Γιατί μας έκανε εντύπωση και εμάς ότι δεν συζητήθηκε καθόλου εναλλακτική. Όλα τα έργα τα οποία έχουν και τις μεν και τις δε απόψεις, δηλαδή έχουν αντιφάσουν, θα πρέπει να υπάρξει συζήτηση για εναλλακτικές. Σε αυτή την περίπτωση δεν ακούσαμε τη λέξη εναλλακτική καθόλου. Για ποιο λόγο? Και γάμα, τέλος, όπως το Δημοτικό Συμβούλιο, οι Δήμαρχος Φύδρας καθώς και οι τοπικοί άρχοντες να πιέσουν την κεντρική κυβέρνηση για τη δημιουργία ενός πολύ πιο ευνοϊκού περιβάλλοντος για ανάπτυξη φωτοβολταϊκών στις Στέγες. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Όπως και οι άλλοι ομιλητές, φαντάζομαι είναι στο τέλος βέβαια, αφού μιλήσουν κι άλλοι, για να πεις αν έχετε για να πει. Αυτή την ενεργειακή κοινότητα ποιοι είναι, ποιοι πολίτες συμμετέχουν? Εγώ από τα 300 άτομα που θα να κάνουν την επένδυση. Αυτό δεν το γνωρίζουμε εμείς. Το γνωρίζει η ενεργειακή κοινότητα. Και δεν παρουσιάστηκε. Ακούστηκε και ένα σύμβουλο ότι είναι γι' αυτός και Ο πρόεδρος της ενεργειακής κοινότητας υπάρχει και είναι ο κ. Γιώργος. Και αναφέρθηκε αυτό το πράγμα. Οι υπόλοιποι δεν παρουσιάστηκε. Να μιλήσουμε. Συγχαρητήρια σε αυτό που κάνετε. Έτσι, μπράβο σας, σας θυμάμαι, δεν σας ξέρω εγώ, όλοι μαζί που κάνετε συγχαρητήρια. Αυτά που καταλαβαίνω είναι ότι το μέρος είναι ακατάλληλο και αυτοί που το θέλουν δεν έχουν τις προποθέσεις. Ξέρουν, γνωρίζουν το υπέδαφο ότι είναι δύσκολο. Και όμως για να πατάνε και να θέλουν εδώ, κάπου πατάνε αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα εμείς, μαζί με εσάς και με το Συμβούλιο το εκλεγμένο, να προχωρήσουμε και σε δικηγόρο, να μάσουμε λεφτά, γιατί αυτοί οι άνθρωποι για να θέλουν στο χωριό μας κάπου πατάνε. Και ξέρουν ότι είναι ακατάλληλο το μέρος. Και έχουμε λόγους σοβαρούς εμείς, έτσι. Μόνο κακό θα κάνουμε. Εδώ το Συμβούλιο, τα παιδιά που είναι ψηφισμένα, αυτό δεν έχει να κάνει ούτε με ποντιακούς, ούτε με φορευτικά, ούτε με γκαζόν, ούτε με τίποτα στο χωριό μας. Είναι το πιο σοβαρό θέμα που έχετε να αντιμετωπίσετε. Αν αποτύχετε, μην ξαναβάτε ποτέ σας. Εδώ έχουμε μεγάλη μάχη. Μπράβο στους ανθρώπους που κάνετε συγχαρητήρια. Είμαστε μαζί σας. Εγώ θα περιμένω τώρα να με καλέσετε πάλι να υπογράψω και να δώσω και λεφτά να βάλουμε και έναν δικηγόρο μεγάλο. Το θέμα είναι σοβαρό. Εδώ έχουμε έναν δημοσιογράφο, το χαρακτηρίζω εγώ το παιδί, από την εφημερίδα. Να αρχίσουμε να ορμάμε, να το στάρουμε και να δούμε τον κάθε τρόπο γιατί αυτοί είναι αδίστακτοι. Έχουν εκτάσεις, θα σπάσουν το Μαυροβούνι. Ορίστε το Μαυροβούνι, εκεί είναι. Και ας το χαίρονται. Το χωριό μας εδώ είναι αδιανόητο. Γιατί δεν θα ξεχάσουν τίποτα. Απλά πάλι αυτό δεν του εντράξει. Εγώ έχω δουλειά, ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, παιδιά, και πάλι συγχαρητήρια. Να έχουμε υπόψη μας ότι περιμένουμε περισσότερες πληροφορίες και απαντήσεις στη συνάντηση που θέλουμε να γίνει με τη Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο. Μην το ξεχνάμε αυτό. Απλά το αναφέρω. Αυτό τις παραγωγές να γίνει. Θα λέει η θερμοκρασία και η πληροφορία. Αυτό είναι που δεν το γνωρίζουμε. Ξέρουμε ότι ανεβαίνει η θερμοκρασία τοπικά. Άλλο έχουμε 40 και πάνε 44. Παρακαλώ, Κωνσταντινίδης ο Γιώργος. Λίγο πιο δυνατά. Πιο πολύ απευθύνουμε στο Εθνικό Συμβούλιο γιατί από αυτούς εξαρτάται εάν θα περάσει αυτό το έργο. Και αυτό το λέω με εμπειρία του εργοστασίου, του Λαμπρίνη. Γιατί όταν το Συμβούλιο το τότε το τοπικό αρνήθηκε, δεν έγινε. Στο επόμενο Συμβούλιο που πέρασε, έγινε. Μαρία, εσείς έχετε την ευθύνη από αυτό το έργο. Αυτό που έχω να πω εγώ σε ένα πρόσωπο οργάνωση αυτού του τόπου είναι ότι το 90, αν θυμάστε πολύ, μια ομάδα ανθρώπων με την πέμπτη θέση δημοτικού για 1,5 μήνα επιτρέψαμε 22.000 πέφτια μου πάνω. Εγώ πήρα τα έφερα προσωπικά από την Χαλκιδόνα. Ταυτόχρονα κάναμε ένα καταφύγιο εκεί πέρα κυνηγητικό και αυτή τη στιγμή μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων και όλο το χωριό είναι προσβάσιμο για όλους, πάει και βρίσκει ψυχική ηρεμία. Δεύτερον, έγινε ένας πυρήνας εκτροφής και εμπλουτισμών θυραμάτων. Εν μέρει έχει πετύχει, έχουν φανεί αγρογούρνα και ζαρκάδια, έχει εμπλουτιστεί η πανίδα του χωριού. Και αυτό είναι, νομίζω ότι το ξέρετε όλοι. Από ό,τι άκουσα από την ανάλυση εδώ των επιστημόνων,
Δεν υπάρχει κάτι θετικό για αυτό το έργο εκτός από το κέρδος μιας επιχείρησης. Και πιθανόν του Δήμου, το οποίο υποτίθεται ένα μέρος θα μείνει στο χωριό, πράγμα που δεν το, εγώ προσωπικά δεν το πιστεύω. Θα το διαχειριστεί ο Δήμος και εμείς είμαστε ένα οικισμός του Δήμου, αλλά ο Δήμαρχος, ο εκάστοτε Δήμαρχος θα κάνει το κόστος. Ο Δήμαρχος, καλά το είπες. Γεια σας, παιδιά. Και σήμερα μπορεί αυτή η Δήμαρχος να θέλει να το εκκλειστώ, αλλά δεν θα το πάθει. Τελειώντας, και πάλι απευθυνόμενες, εσείς είστε υπεύθυνοι για την ολοκλήρωση του έργου, θα ήθελα να ρωτήσω τον κόσμο το μέσα έφεγα. 150 άτομα. Σίγουρα όλοι κάποια στιγμή μέσα στον χρόνο πάμε για ψυχική ηρεμία ή στη θάλασσα ή στο βουνό. Είναι ποιος από εδώ θα πήγαινε να διακοπεύσει σε ένα μέρος που θα είναι γεμάτο καθρέφτες. Εσείς που είστε στο Τοπικό Συμβούλιο, θα πήγαινε κάποιος από εσάς σε ένα τέτοιο μέρος για να ηρεμήσει. Γιατί μας το φέρετε δίπλα μας. Αυτό ήθελα να πω, τίποτα. Ευχαριστούμε και εγώ. Κύριος Παπαγιάννου Κώστας. Εγώ, παιδιά, θέλω να συγχαρώ για τη δουλειά που κάνετε. Την επιστημονική και τεκμηριωμένη, η οποία πράγματι έχει ουσιώδη επιχειρήματα στο να αποφευχθεί αυτή η εγκατάσταση των φωτοβολταϊκών. Ήθελα να συμπληρώσω μόνο από τη δική μου σκοπιά σαν επιστήμονας ότι με όλο αυτό που θα γίνει πρέπει να πνεύμονα οξυγόνο. Ένα σημείο. Ένα δεύτερο σημείο είναι ότι διαταράσσεται η ισορροπία στη φύση μεταξύ ωφελήμων και επιβλαβών εντόμων. Έτσι, αν αργότερα εμφανιστούν επιβλαβή έντομα τα οποία μέχρι σήμερα δεν γνωρίζαμε, μην παραξενευτούμε. Αυτή η καταστροφή του χώρου θα οδηγήσει εκεί. Σε ό,τι κατάλαβα από αυτά που είπατε, δεν υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα στο να εμπλουτιστούν πλέον οι πηγές του χωριού με ένα σωρό απόβλητα, τα οποία θα μπορέσουν από εκεί. Γιατί είναι και δομημένο το βουνό μας έτσι, ένα καφετρομάτι, που εκεί θα καταλήξουμε. Άρα λοιπόν, συμφωνώ με τους εδώ όσοι διαπαρτηρήθηκαν ότι δεν συμφωνώ με την υλοποίηση του έργου. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Γρηγοριάδης Γιώργος. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ τον κύριο Γρηγοριάδη και τον κύριο Κελισίδη, γιατί χωρίς αυτούς νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε, γιατί δεν θα πατούσαμε γερά σε επιστημονικές βάσεις. Το να λέμε θεωρίες δικές μας νομίζω ότι είναι άτομο, γιατί προφανώς και δεν θα έπιαναν τόπο. Τώρα με τις δικές τους εκθέσεις και έρευνα, πραγματικά και εγώ είχα σκοπό άλλα πράγματα να πω, αλλά πραγματικά διαφώτισαν πάρα πολύ καλά, γιατί δεν τα ήξερα ακριβώς έτσι και επιστημονικά. Εγώ θέλω να πω από τη μεριά μου, σαν από την ιατρική μεριά, όσο και να έψαξα αυτές τις μέρες, αν υπάρχει κάποια βλάβη ή βραχυπρόθεσμα, δηλαδή στο άμεσο μέλλον προβλήματα υγείας από τα φωτοβολταϊκά, όσο πραγματικά και να έψαξα, δεν βρήκα. Το θέμα είναι όμως το εξής. Μακροπρόθεσμα ξέρουμε τι προβλήματα θα εμφανιστούν. Τώρα άκουσα και από τον κύριο Παπαϊωάννου ένα άλλο για τα έντομα, το οποίο και αυτό δεν είχε περάσει από το μυαλό μου. Στο Μαυροβούνι, δεν ξέρω για ποιο λόγο, έχουν εμφανιστεί τρεις περιπτώσεις δυτικού Νείλου. Τα ξέρω προσωπικά τα περιστατικά. Για ποιο λόγο έχει γίνει αυτό? Έχουν γίνει φωτοβολταϊκά στο Μαυροβούνι, όχι? Τα γνωρίζω τα περιστατικά. Δύο μεγάλες έκτασεις. Άρα πρέπει λίγο, αυτό δεν το ήξερα σαν περίπτωση, το ότι θα ανακατευτεί λίγο η τράπεζα. Όμως, θα ήθελα να τονίσω ότι πόσοι από εσάς δεν κάνανε εμβόλια γιατί λέγανε ότι στο μέλλον δεν ξέρουν τι θα εμφανιστεί. Αυτό θέλω να τονίσω και τώρα, ότι στο μέλλον δεν ξέρουμε τι προβλήματα θα υπάρξουν αν γεννήσει το βουνό και όλη η περιοχή με φωτοβολταϊκά. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον είναι ότι σίγουρα βρήκα μελέτες οι οποίες αποδεικνύουν ότι τα φωτοβολταϊκά φτιάχνονται από καρκινογόνες ουσίες, οι οποίες όταν θα μείνουν στο έδαφος, μετά το πέρας και μετά τη χρησιμοποίησή τους και μείνουν και γίνουν σκουπίδια, αυτά είναι πάρα πολύ επιβλαβή για τους οργανισμούς. Τώρα μιλάμε για μετά από 20-30 χρόνια. Ο θείος μου, τι κάνει να είναι και ο θείος μου, ο κ. Γρηγοριάδης, αναφέρθηκε στο λατομείο, το οποίο επειδή έχω κάποιο φόβο και ανεβαίνω συχνά στο βουνό, βλέπω πάρα πολύ
μεγάλη ρήπανση γενικότερα του χώρου. Τώρα τελευταία ίσως γύρω-γύρω καθαρίστηκε λίγο. Είναι κρίμα, γύρω-γύρω έχουν γίνει διάφορες παρεμβάσεις, τα οποία έχουν αφαιθεί έτσι στο έλεος του Θεού. Φυτοφάρμακα, καναπέδες, χαλιά, γύρω-γύρω. Όλα αυτά λοιπόν, γιατί να μην μεταφερθούν και πάνω στο βουνό αργότερα με το πέρας του χρόνου. Βέβαια, μακάρι να είμαστε και εμείς μετά από 30 χρόνια, αλλά ή 20-30 χρόνια, αλλά σίγουρα δεν είναι τα παιδιά μας. Άρα, μακροπρόθεσμα, δεν ξέρουμε τι επιβλαβείς συνέπειες θα έχει αυτό. Και δεν στέκομαι εγώ στην οπτική όχληση ή στο τοπίο και αυτά. Σίγουρα με ενοχλεί, γιατί κατάγουν από παίξει επανέβη από την πίσω βουνό. Και σίγουρα με ενοχλεί ένα τέτοιο τοπίο πάνω στο βουνό. Θέλω να σταθώ σε αυτό που είπε ο κ. Κωνσταντίνης για το πυρήνα που έτυχε να ήμουν και εγώ πριν πόσα χρόνια πάμε για 30. Φύτωξα το πρώτο μου δέντρο. Λοιπόν, είναι γιατί να μην μιλάμε για μετά από 20-30 χρόνια για ένα καλό πράγμα και να μιλάμε για ένα πράγμα το οποίο είναι αμφιλεγόμενο. Γιατί να μην φτιάξουμε, ξέρω εγώ, τη λίμνη, να φτιάξουμε, να φτέψουμε πάνω στο βουνό, να φτιάξουμε ένα πάρκο και να μιλάμε για ένα φωτοβολταϊκό, το οποίο είναι αμφίβολα τα αποτελέσματα, οι επιπτώσεις που θα έχουν. Να μιλάμε κάτι ως προς το καλό του χωριού, το οποίο σίγουρα οικονομικό δεν νομίζω ότι θα έχει όφελος. Μακάρι να έχει, αλλά δεν είμαι ο πιο αρμόδιος να το κρίνω. Τώρα από εκεί και πέρα. Ενοχλούμε πάρα πολύ που ένα χωριό 1000 κάτι κατοίκων αντιπροσωπεύεται από 100 άτομα. Δηλαδή δεν θα ήθελε κάποιος να ακούσει μια επιστημονική άποψη για το τι επιπτώσεις θα έχει ένα φωτοβολταϊκό στο χωριό. Εγώ πραγματικά δεν ήξερα τις επιπτώσεις με τόσο μεγάλες λεπτομέρειες και τις έμαθα τώρα. Ήξερα 5 πράγματα. Δεν θα ήθελε ένας κάτοικος του χωριού ή ένας δημότης να μάθει τι γίνεται και γιατί δεν πρέπει να γίνει ή γιατί πρέπει να γίνει τέλος πάντων. Εγώ θεωρώ καθήκον του Δήμου, όπως εμείς πήραμε, όχι εμείς, οι κύριοι πήραν την πρωτοβουλία να μας ενημερώσουν επιστημονικά γιατί δεν πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι ο Δήμος έχει χρέος να μας ενημερώσει γιατί πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα. Και εμείς, δεν ξέρω αν μπορούμε να παρέμβουμε, να πάρουμε, ξέρω εγώ, να πάρουμε μια απόφαση μεταξύ μας τι μπορούμε να κάνουμε, είτε για να αποτρέψουμε, είτε για να αν το θέλουμε πάνω στο βουνό μας, που δεν νομίζω να το θέλει κανείς. Να πάρουμε μια απόφαση. Να αναφέρω, θα ήθελα προσωπικά όποια απόφαση να πάρθει μετά που θα έχουμε και τη συνάντηση με το... Μεγάλη συνάντηση. Δεν μπορεί να αφήσουμε δεν μπορούμε. Πάντως, παρακαλώ, να σταθώ λίγο σε αυτό που είπε ο κ. Λιμονιάδης. Ανέφερα στην αρχή, θέλουμε να κάνουμε μια ομάδα περιβαλλοντική που να συντονίσει επόμενες ενέργειες αλλά και να δουλέψει και για το βουνό. Οπότε θα το σκεφτόμαστε αυτό και θα ορίσουμε την ομάδα. Επειδή να ξανατονίσω, δεν είμαι υπέρ ή κατά της πράσινης τεχνολογίας. Δηλαδή ούτε για τα φωτοβολταϊκά ή για την περίπτωση. Όμως, από άποψη ιατρικής, γιατί από τα υπόλοιπα δεν μπορώ να πω κάτι και να το στοχιοθετήσω. Όσο και αν έψαξα αυτές τις μέρες, ιατρικά, γράμματα κτλ., δεν βρήκα κάτι το οποίο να είναι ενάντια στα φωτοβολταϊκά. Βραχυπρόθεσμα, δηλαδή στο άμεσο μέλλον, δεν υπάρχουν έρευνες και μελέτες. Όμως μακροπρόθεσμα, σίγουρα πρέπει να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί και να προσέχουμε, γιατί είναι ένα πράγμα το οποίο το έχουμε δει. Ευχαριστώ. Ο κύριος Αλεξανδρίδης, ο Παύλος. Γεια σας. Συγχαρητήρια πάλι και στον ίδιο τον Βασίλη. Υπό άλλες συνθήκες σήμερα εδώ θα γιορτάζαμε, θα πανηγυρίζαμε ένα τέτοιο μεγάλο έργο που γίνεται για πρώτη φορά στο χωριό μας. Αλλά είδαμε μια μυστικοπάθεια από την πλευρά του Δήμου. Το μάθαμε πριν 3 μέρες και περιμέναμε
τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, όχι τον δήμαρχο, τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, να έχει ένα φάκελο πολύ μεγάλο, με τον οποίο θα μας έλεγε τους λόγους για τους οποίους πρέπει να γίνει αυτό το έργο. Δηλαδή τα σύντου. Μελέτες από διάφορους επιστήμονες όπως είναι εδώ οι δύο κύριοι, πληροφορίες από άλλους δήμους που ενδεχομένως έχουν γίνει φωτοβολταϊκά και τότε εμείς νομίζω δεν θα είχαμε κανένα λόγο για να γίνει. Απλώς είδα μια διασύνη να πάρουμε μια απόφαση να το κάνουμε. Βέβαια το χωριό αντέδρασε, πήραμε την αφολή, αλλά αυτό δεν είναι τίποτα. Ούτε βέβαια και το τοπικό συμβούλιο που έδωσε θετική, γιατί είναι γνωμοδοτική. Είτε αρνητική είτε θετική, το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να πάρει όποια απόφαση θέλει. Βέβαια, όταν θα είναι αρνητική και θα έχει όλο το χωριό από πίσω, όχι μόνο να λέει, ξέρεις, δεν θέλω να γίνει. Ωραία, δεν θες να γίνει. Για ποιο λόγο? Η δουλειά που έπρεπε να κάνεις εσύ, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, γι' αυτό είσαι εκεί, και εγώ είμαι από εδώ μεριά, θα έπρεπε να δεις να με δικαιολογήσεις τους λόγους που πρέπει να γίνει. Το χρήμα είναι το τελευταίο. Και στην τελική, ποιο χρήμα, τα 50.000 που θα πάρουν και να πάρουν εμείς 10.000. Όχι, αυτό. Όσον αφορά τα επιστημονικά τα οποία αναλύσατε εσείς και κάποια πράγματα, εγώ δυσκολεύομαι να τα καταλάβω. Το μόνο που καταλαβαίνουμε είναι η παρέμβαση στη φύση μόνο κακά φέρνει. Μόνο κακά φέρνει. Το θέμα είναι ότι αυτή η ενεργειακή κοινότητα που λες, ποιοι συμμετέχουν, να πούμε ποιοι είναι αυτοί. Εμένα δεν με ενδιαφέρει ποιος θα κάνει την επένδυση. Μπορεί να είναι οποιοσδήποτε. Μπορεί να βγουν και από 12 άτομα. Η επένδυση αυτή, η οποία είπα, δεν... Μπορώ να μιλήσω. Ναι. Όπως ανέφεραν όλοι οι προηγούμενοι, το μόνο που φέρνει είναι κακό. Δεν άκουσα κάτι συν. Να μην ξέρετε, παιδιά, πρέπει να γίνει. Θα έχουν όφελος. Και στο τέλος, 52% διαφημίζουν και λένε από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για την ενέργεια. Έχετε δει στο λογαριασμό της δεν κατεβαίνει? Ποιος είναι αυτός που μια μισή ώρα το μεσημέρι, που βλέπουν όλα τα κλιματιστικά, ανεβάζει την τιμή της κιλοβατόρας? Ποιος είναι αυτός που το καθορίζει? Είναι λέει στο χρηματιστήριο. Ναι, στο χρηματιστήριο είναι και στη Γαλλία. Αλλά εκεί έχει 45 λόγια για το 30. Είμαστε η τρίτη χώρα πιο ακριβή στην ενέργεια. Η Γερμανία μέχρι το 35 έχουν λιγνίτη. Το 22% της ενέργειας στη Γερμανία είναι από το λιγνίτη. Κατάλαβα εγώ. Ποσό? Να, ανέβηκε, εντάξει. Και λέω εγώ, αυτοί είναι τόσο κουτί, τόσο χαζοί και εμείς είμαστε οι ξύπνοι. Δηλαδή να υποφεληθούν 5 άνθρωποι. Και λέει, σε μειώνουμε λέει την επιδότηση. Τι με μειώνεις? Τα δικά τα λεφτά τα δίνεις στον επιχειρηματία και εγώ δεν θα πληρώσω λιγότερα. Τι λιγότερα? Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Ναι. Το μόνο αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα, εάν βρεθούν και μας πούνε, ξέρετε, τα συν είναι παραπάνω από τα αρνητικά, δεν υπάρχει θέμα. Αλλά με αυτό που βλέπω όμως τώρα, δεν υπάρχει ούτε ένα. Όχι, ναι, λέω, έπρεπε να έρθει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος με ένα φάκελο τέτοιο για να αναφέρει τους λόγους που πρέπει να γίνει. Πιστεύω να το κάνει στη συνέντευξή μας. Θα δούμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά πάλι. Ο κύριος Λουμπενίδης. Λοιπόν, εγώ είμαι ήδη μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, δηλαδή είμαι εκλεγμένος με τη λαϊκή συμπλήρωση. Για να τα πούμε τα πράγματα όπως έχουν, με το όνομά τους. Αν δεν έρχομαι εγώ την Παρασκευή και στο χωριό σας να σας μιλήσω για αυτό το θέμα που έρχεται στο Δημοτικό Συμβούλιο, διότι έρχεται και σου ψήφισε 2 η ώρα το μεσημέρι, κατά μεσής του καλοκαιριού που όλοι ήταν στα ροδάκια να το μαθαίνετε. Τώρα γιατί θα μιλήσουμε, θα έχει περάσει. Θετική γνωμοδότηση είχε το θέμα. Δεν ήρθε και η κουλτούρα. Ήρθε για να ψηφιστεί, καταλαβαίνετε. Το τοπικό συμβούλιο. Αφήστε το τοπικό συμβούλιο. Το τοπικό συμβούλιο δεν έχει. Για να λύσουμε και κάποια ζητήματα, γιατί γίνανε και κάποιες ερωτήσεις. Η θετική άποψη του τοπικού συμβουλίου δεν χρειάζεται στο Δημοτικό Συμβούλιο για να ψηφιστεί. Έτσι λέει ο κανονισμός. Δηλαδή, μπορεί και το τοπικό συμβούλιο να ψηφίσει αρνητικά, αλλά το Δημοτικό Συμβούλιο να το περάσει. Δεν είναι αναγκαίο να είναι θετική. Βέβαια,
υπόθηκε από κάπου και είναι πάρα πολύ σωστό, το πολιτικό κόστος είναι μεγάλο και γι' αυτό πολλές φορές χρειάζονται τη θετική άποψη του τοπικού για να πούνε ρε παιδιά, αφού ήρθε το χωριό σας με θετική, με θετικό πρόσημο, να το χωριό σας το ψήφισε. Εγώ γιατί να μην το ψηφίσω, καταλάβατε. Με βάση όμως του κανονισμού δεν χρειάζεται να είναι θετική τα 3 τοπικά μέλη εδώ του Συμβουλίου. Απ' την άλλη, επειδή έγινε και μια ερώτηση να πούμε γιατί ο επιχειρηματίας ο συγκεκριμένος ή όποιος άλλος θα ήταν τέλος πάντων, γιατί έχει σημασία το όνομα, δεν έχει καμιά σημασία για μας. Ήθελε να το κάνει εδώ γιατί είναι ο υποσταθμός κοντά, άρα θέλει να μειώσει το κόστος του ουσιαστικά, να μεταφέρει το ρεύμα που θα παράγεται εκεί και θα πάει στο ίδιο δίκτυο, στο οποίο αυτό που του χρόνου του καλοκαίρι εμείς θα πληρώνουμε διπλάσιο το ρεύμα κάπου. Γιατί το ρεύμα ανεβαίνει. Και βέβαια γιατί ανέβηκε η παραγωγή ρεύματος στη Γερμανία από το λιγνίτη. Μα αφού εμείς εξάγουμε λιγνίτη στη Γερμανία. Δεν παίρνει το λιγνίτη που εμείς το πετάμε. Εξάγουμε ρεύμα. Ναι, ναι, εξάγουμε. Λοιπόν, απ' την άλλη τώρα να πούμε και κανένα δύο κομμάτια, εγώ άκουσα πάρα πολύ προσεκτικά. Και εγώ ένας αγρότης, μπορεί να είμαι μέρος του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά επισήμωνα δεν. Αλλά κάλεσα αυτό το διάστημα όλο και έψαξα μελέτες. Και εγώ όπως εσείς. Ήταν ολόσωστα αυτά που είπατε με βάση αυτά που διάβασα και εγώ. Ολόσωστα. Αλλά δεν είμαστε εδώ σε ένα θέμα που κανένας εδώ δεν το κουβέντιασε. Για την αλλαγή του μικροκλίματος της περιοχής. Και γιατί θα το πω τώρα. Είπατε ότι πέφτει η θερμοκρασία στον χώρο των φωτοβολταϊκών πολύ σωστά. Όσες μελέτες κάτω από τα φωτοβολταϊκά πέφτει η θερμοκρασία του χώματος, το διαβάσετε εσείς. Γύρω από τα φωτοβολταϊκά ανεβαίνει η θερμοκρασία. Το είπαμε. Γύρω. Πάρα πολύ σωστά το είπατε. Τώρα τι επίπτωση μπορεί να έχει εδώ στο μικροκλίμα σας. Τα Σεβαστιανά είναι ένας χώρος που ιστορικά όταν υπάρχουν όλες οι παραγωγές της περιοχής κάπησαν τα δικά σας. Για να σκεφτούμε τώρα, αν ανέβει η θερμοκρασία 5 βαθμούς, θα πιάνουν οι Έλληνες της περιοχής, θα πιάνουν τα ροδάκια της περιοχής. Είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε. Και βέβαια, για να καταλήξω, για μας, είναι πάρα πολύ σοβαρό το ότι τι στόχο έχει αυτή η επένδυση. Θα σας πω τώρα. Θα παίρνει ο Δήμος, γιατί είναι μέρος αυτής της ενεργειακής κοινότητας, καταλάβατε, και πρέπει να ξέρετε ότι εντάξει το 22 στην ενεργειακή κοινότητα ο Δήμος μπήκε στην ενεργειακή κοινότητα. Αλλά το 22 το είχαν ξαναζητήσει το μέρος για να κάνουν το 10 και δεν δόθηκε. Αν θέλετε off the record θα πούμε γιατί δεν δόθηκε. Γιατί είχαμε εκλογές του 23. Γιατί είχαμε εκλογές του 23, να τα λέμε έξω από τα δόντια. Είχαμε εκλογές του 23. Καταλάβατε. Γι' αυτό δεν δόθηκε. Ήρθαν οι εκλογές και προχωράει το πράγμα. Λέμε όμως, ποιος είναι ο στόχος. Είναι 350 στρέμματα, η πλαγιά που είναι εδώ απέναντι. Και ο στόχος είναι τα κέρδη της εταιρείας που θα παράγει το ρεύμα. Και απ' την άλλη, αν ο Δήμος παίρνει 50.000, ποιος θα τα δώσει στα Σεβαστιανά. Γιατί να μην πάρει τη Μαυροβουνιά του να κάνουν αυτό και να κάνετε μόνο εσείς. Ή γιατί, και εκεί συμφωνώ με όλα όσα είπατε, εκτός από ένα που άκουσα εδώ, να πάει να γίνει Σεβαστιανά του φορτώσει στο Μαυροβούνιο. Του φορτώσει του Μαυροβούνιου. Έχει ένα είδη τεράστιο εδώ και ένα του χρόνου από την άλλη πλευρά, τα οποία δημιουργούν ζητήματα στην περιοχή. Όχι να το φορτώσουμε στο Μαυροβούνι, μια απόφαση των Σεβαστιανών που δεν θέλει. Εσείς τι κάνατε για αυτό το πράγμα. Που δεν θέλει. Μετά δεν είναι τις ώρες, αν θέλεις έξω μπορούμε να το κουβεντιάσουμε. Λοιπόν, εμείς λέμε ούτε το ρεύμα θα πέσει τιμή αύριο, ούτε μπορεί ο Δήμος αυτά τα 5.000 να τα δίνει στην τοπική κοινότητα των Σεβαστιανών. Γιατί από κάτι άλλο που παίρνει από τα λατρομεία του Μανδάλου τα δίνει στο Μάνδαλο, τα χρήματα εκείνα. Δεν τα δίνει στο Μάνδαλο. Και βέβαια δεν θα μειωθεί η τιμή του ρεύματος για κανένα Σεβαστιανιώτη. Το ρεύμα του χρόνου θα είναι ακριβότερο. Γιατί στο ίδιο δίκτυο θα μπαίνει και το δίκτυο αυτό το διαχειρίζονται συγκεκριμένες εταιρείες μετρημένες στα δάχτυλα του ενός ίδιου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Στοιχεία. Εγώ θα ήθελα να συγχαρώ και τον κύριο Γρηγοριάδη και εσάς κύριε Κελεσίτη. Εγώ τα έμαθα μετά με τις όλες καταστάσεις που είχαν δημιουργηθεί στο Δήμο. Μου κάνει εντύπωση που εκεί είναι το προφανές συνήθειες. Η αλλίωση του βουνού, η αύξηση της θερμοκρασίας
καλοκαίρι και να μην το καταλάβει και ο κόσμος, να είναι ο άλλος στις δουλειές του, ο άλλος στις διακοπές του. Δεν είδα κάποια εναλλακτική σε περίπτωση που αρνηθούν κάποιοι που με τον νου τους θεωρούν κατώτερους και αυτοί μπορούν να κάνουν οτιδήποτε. Και να βρουν κάποια άλλη περιοχή που δεν έχει όλες αυτές τις επιπτώσεις που θα έχει το χωριό. Και για μένα το κυρίαρχο είναι το νερό που είναι το βουνό και θυμόμαστε τι είχε συμβεί πριν πόσα χρόνια εκεί και αναγκαστήκαμε να κάνουμε. Και το περιβάλλον πέρα και η άνοδος της θερμοκρασίας. Και όπως πολύ σωστά είπε για τα κουνούπια, ποιος σας λέει, επειδή ανεβαίνει η θερμοκρασία και θα ανέβει εδώ, θα έχουμε περισσότερα άλλου τύπου έντομα ή πράγματα, καταστάσεις που δεν γνωρίζουμε. Για την ώρα δεν γνωρίζουμε ιατρικά τι μπορεί να συμβεί, αλλά εμείς σαν τοπική κοινωνία έχουμε αρκετές επιπτώσεις και άσχημες από την βέβαια. Θα ήθελα να σας συγχαρώ και πάλι και ευχαριστώ που υπάρχετε και το ψάξετε. Έχουμε άλλο να μιλήσει, παρακαλώ. Όνομα, Κωνσταντίνης Μπάμπης. Εγώ θα ήθελα να θυμίσω στους χωριανούς, πριν κάποια χρόνια πήραμε μια επιπόλαια απόφαση και δοθήκανε τα νερά της πηγής στο Αρσένη. Τι επίπτωση είχε αυτό? Καταστράφηκε η λίμνη. Γιατί δεν πέφτει μέσα αρκετό φρέσκο νερό και έχει γεμίσει άλλο. Και θέλω να πω ότι οποιαδήποτε παρέμβαση στη φύση γίνεται, αυτό δεν ονομάζεται ανάπτυξη. Αυτό είναι περιβαλλοντολογικό έγκλημα. Έτσι χαρακτηρίζεται κανονικά. Για άλλους είναι ανάπτυξη, ναι, για τους πιτακονομάνοι. Και μην έχει κανένας χωριανός αυταπάτες ότι θα καρποθούν κάτι το χωριό από αυτό το έργο. Προσπαθούν να μας πιάσουν κορόιδα. Αυτή είναι η ουσία. Εγώ έτσι νομίζω. Για να οικονομήσουν 5 άτομα, θα δώσουμε εμείς το βουνό μας. Δηλαδή, αν κάθε φορά που αλλάζουμε δήμαρχο δίνουμε και κάτι από το χωριό μας, στο τέλος τι θα μείνει σε εμάς? Ούτε παξέλες θα μείνουν. Ευχαριστώ. Είμαι ο Νίσο Τσερατίδης, είμαι ραδιοφωνικός παραγωγός στο ράδιο Φόβους. Έχουμε κάνει πάρα πολλές εκπομπές για τα φωτοβολταϊκά και έχουμε δεχτεί τηλεφωνήματα από όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Οπότε έχουμε βγάλει πολύ κόσμο και μας έχει πάρα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίσανε κατά τόπους. Ένα από τα πολλά που είπανε και μπήκε και ερώτημα εδώ είναι ότι μας έχουν πει τηλεφωνικά ότι όπου υπήρχαν φωτοβολταϊκά και υπήρχαν δίπλα δεντρώδεις καλλιέργειες, οι σειρές που ήταν κοντά στα φωτοβολταϊκά ανθίσανε γρηγορότερα. Οπότε αυτό μπορεί να συμβεί και εδώ σε αυτή την περιοχή, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Σουμελής, που αυτό, κατά την άποψή μου, μπορεί να είναι από τη μία μεριά θετικό, γιατί μπορεί να γίνει πιο πρώιμη η περιοχή και να πάρει περισσότερα κλίματα. Αλλά από την άλλη μπορεί να γίνει κακό, γιατί αν αφήσουν πιο νωρίς, μπορεί να παγώσουν, όπως έχετε ένα κλίμα εδώ υπερπρώιμο με κάτι νεκταρίνια, που επειδή αφήσουν πάρα πολύ νωρίς παγώνουν. Οπότε είναι ρίσκο. Πάντως σίγουρα έχουμε πληροφορίες ότι επηρεάζονται στα γύρω δέντρα φωτοβολταϊκά. Από την άλλη, τώρα επίσης θέλω να πω προς την Επιτροπή, έχουμε τηλέφωνα πριν να σας δώσω, σε διάφορα χωριά, όπως είναι το Καραβάκι στην Κοζάνη, οι οποίοι αυτοί έχουν και δικαστικές νίκες. Θα μπορούσατε να έρθετε στη συνεννόηση να δείτε τι κάνουν αυτοί, τι αντιμετωπίσανε, ποιον δικηγόρο είχαν, για να είστε πιο προετοιμασμένοι όσον αφορά αυτό το σημαντικό θέμα. Και εκτός θεματολογίας, αυτό που είπε ο Μπάμπης τελευταία για τις πηγές και για την διαχείριση υδάτων, έτυχε εκείνη τη χρονιά, ήμουν νομαρχιακός σύμβουλος. Και μειοψηφών βέβαια. Και η τοποθέτηση δικιά μου ήταν η κλοπή των νερών των Σεβασιανών. Επειδή κάποιοι θέλουν να πάρουν 2.850.000 ένα έργο το οποίο στην ουσία δεν είχε τα αναμενόμενα αποτελέσματα, ακυρώσανε τις πηγές, επειδή αν θυμάστε τότε κάποιες κοπριές που τίθεται μολύναν το νερό και σωστά το μολύνανε, αλλά μετά που σταμάτησαν οι κοπριές, το νερό ξανακαθάρισε. Δηλαδή, οι πηγές πρέπει να ξαναχαρακτηριστούν και να διεκδικηθούν από το χωριό, γιατί ακόμη και σήμερα θεωρώ ότι είναι η κλοπή αυτού του νερού, είναι πολύ καθαρό το νερό. Και ίσως αν ξαναχαρακτηριστούν οι πηγές, να μπλοκάρουν και τα φωτοβολταϊκά, γιατί παίζουν και κάποιες αποστάσεις. Αλλά όλα αυτά είναι προς πιο εξειδικευμένη αναζήτηση. Αυτά είναι. Ευχαριστώ. Άλλος. Κώστας Δημοκράτης.
Αφήσατε ένα μέρος, κάποια τετραγωνικά, για βοσκότοπους, για εκκλησάκι, για σχολείο, για υδραγωγείο. Φτάσαμε στο σημείο τώρα σήμερα να λέμε να κάνουμε μια παρέμβαση. Ξέρουμε ότι η φύση εκδικείται και τα αποτελέσματα να το φωτοβολταϊκά δεν θα είναι θετικά για το χωριό. Γι' αυτό θα πρέπει να το δούμε όλοι συλλογικά και να αποφασιστεί και η απόφαση που θα πάρθει να είναι και να συμφέρει όλο το χωριό και όχι 2-3 ανθρώπους. Ευχαριστώ. Να σας ευχαριστήσω και να πω για το 2024 που βρισκόμαστε. Είναι πολύ μεγάλη κοροϊδία να λένε στα Σεβαστιανά, ήρθαν μας πήραν το βοσκότοπο και το βουνό για 50.000. Σας ρωτώ όλους, αν τα 50.000 δεν μπορούμε να τα βγάλουμε εμείς αυτό το καλοκαίρι, να τους τα δώσουμε όλα. Άσε κάθε χωριανό μας πάω εγώ και εγώ. Εσύ επέτω θα δώσεις 1.000, εσύ 1.000, θα δείτε πόσα χιλιάρικα θα μαζέψουμε. Τα Σεβαστιανά έχει αξιοπρέπεια. Ήμασταν με κεφαλοχώροι του Δήμου μας. Σηκώστε το κεφάλι ψηλά, διεκδικήστε και πέστε όλοι μας. Σήμερα έχουμε πέσει κατά κόρτα. Πρέπει να προσέξουμε όχι μόνο για το άτομό μας, για το χωριό μας. Μισή ώρα την ημέρα, πες την Μαρία την Πρόεδρο και τον κάθε κάτοικο, έχω αφιερωμένο για το χωριό. Μισή ώρα δηλαδή. Ξέρετε τι προσφέρει. Μια ομορφιά στο πεζοδρόμιο μας. Τίποτα άλλο η φτωχιά. Τίποτα άλλο σας χρειάζεται. Αν κάθε ένας μας πονούσαμε, θυμόμασταν, ενδιαφερόμασταν αυτά που φέραμε από εκεί, να τα κρατήσουμε ακέραια, δεν θα ήταν κανένας πρώτος από εμάς και δύο. Θέλω να επανέλθει το χωριό στα καλά του και να πούμε τέρμα στην κοροϊδία. Τέρμα στην κοροϊδία. Εγώ πηγαίνω στο χωράφι μου, που είναι πάνω στο βουνό, ξέρετε όλοι, κάθε μέρα. Νομίζω ότι πηγαίνω πρωτομαγιά. Εσάς δεν σας ενδιαφέρει. Κάθε μέρα είμαι στο βουνό και είμαι πρωτομαγιά. Το λέω και συγκινούμε. Αντί να λέω ότι πήγα στη θάλασσα και έκανα έτσι, εγώ πήγα στο χωράφι μου κάθε μέρα και θεωρώ ότι είναι. Λοιπόν, πρέπει να σεβαστούμε το βουνό, τις πηγές, τον δρόμο μας, τη λύκη που έχω στήσει κύριε Γρηγοριάδη. Και εσείς πρέπει να πάρετε τα κατάσταση. Και όλο το σήμερα. Καθημερινά περνάει κόσμος και πηγαίνει και λυπάμαι πάρα. Αν μπορούσα να κάνω και εκεί κάτι θα το έκανα. Ειλικρινά σας λέω. Δεν με φτάνει ούτε ο χρόνος, ούτε η μέρα και αν μπορούσα να προσφέρω κάτι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κύριος Αθανασιάδης. Το πιο σωστό αυτό είναι με την ενημέρωση. Έγινε αίτηση που έγινε όπως είχα κάνει και εγώ για να κάνω. Η ενεργειακή σκήτρα. Έκαναν αίτηση. Πώς ψηφίσανε εδώ, δεν ξέρω πώς ήταν. Πάμε να φύγουμε. Πάμε γιατί έχουμε πιο μικρή. Η ενεργειακή κοινότητα Σκύδρας, αυτό το γνωρίζουμε. Ο κόψης είναι κεφαλής, τώρα ποιοι οι Είναι άλλοι. πέρα. Ένα όνομα είναι το κόψης. Αυτό είναι ο κόψης. Αυτή η εταιρεία έχει πριν 2 χρόνια. Η Γενική Συνέλευση αυτής της εταιρείας η δοχή είναι ότι ο πρόεδρος ενημέρωσε ότι σύμφωνα με την απόφαση της Γενικής Συνέλευσης 25 Έκτου θα αιτηθεί η δοχή
Σκύδρας στην ενεργειακή κοινότητα με δωρεάν παραχώρηση μερίδων. Μετά από διαλογική συζήτηση, ομόφωνα αποφασίζει η αίτηση για την εισδοχή του Δήμου Σκύδρας στην κοινότητα με δωρεάν παραχώρηση των μερίδων. Τι σημαίνει αυτό? Για να έχει, αν είναι η ενεργειακή, θα έχει σαν καμπλάς το Δήμο Σκύδρας για να μπορεί να επενδύσει ο ιδιώτης επενδυτής. Αυτή η ενεργειακή είναι εκμετώπιση του Συμβουλίου, αποτελείται από τον Νίλα Αντιδήμαρχο τον Κόψη, Βρύνου Δήμητρα και Στάμους Γεώργιος. Αυτά είναι με παιδιά απονημία. Η απονημία είναι η ενεργειακή κοινότητα Σκύδρας. Συνεταιρισμός προαιρετημένης ευθύνης. Με πρόεδρο του κύριο Κόψη. Και τίτλο ενεργειακή κοινότητα Σκύδρας. Ναι. 300 άτομα. Συνεταιρισμός είναι προεδρία. 3 άτομα είναι το Αυτό είναι το Συμβούλιο, 300 άτομα. Εμένα με προξενεί εντύπωση που γίνεται η παραχώρηση δωρεάν στο Δήμο και από την αίσθηση ότι πάρουμε μπροστά από το Δήμο για να έχουν καμουφλάσει. Αυτό είναι σωστό, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο θα μπορέσουμε να το ζητήσουμε σαν εξηγήσεις. Είναι θέμα της δημάρχου να αναχωρήσει. Κάποιοι επενδύσεις θα συμφέρουν τα 200 και 300 ατόμων για να τα οικονομήσουν οι άλλοι και να τα περιβάλλουν η ζωή μας. Πάμε εκεί και βρίσκουμε το βάρη, δεν μας δίνουν ούτε μία απάντηση. Αυτό δεν είναι. Αυτό δεν είναι απάντηση. Δεν τα ξέρετε. Προσπαθούμε να θέλουμε να το πούμε και όλοι λοιπόν, για να κλείσουμε. Βασίλη, όταν εμείς όλοι τους ψήφους τους δώσαμε έξω και δεν κάναμε αν είχαμε 2 συμμετοχές θα γινόταν αυτό. Δεν ξέρω, αλλά δεν είναι όσο να αυτό. Λοιπόν, για να τελειώσουμε παρακαλώ, θα παρακαλούσα και να ζητήσω εθελοντές για αυτή την ομάδα για να συντονίσει τις ενέργειες και οτιδήποτε άλλο θέμα περιβαλλοντικό προκύπτει. Αναφέρθηκε το λατομείο, αναφέρθηκαν οι πηγές. Κάποιος πρέπει να τρέξει. Και παρακαλώ, τουλάχιστον 5 άτομα, νέα παιδιά. Νέα παιδιά, Να πούνε εθελοντικά, να πούνε εμείς. Ακούω ονόματα. Θα μας τα δώσετε. Ευχαριστώ. Το τελευταίο είναι, είπαμε να ορίσουμε μια ομάδα να συνεργαστεί μαζί μας, επιστημονική ομάδα, όπου θα μπορούμε να δουλεύουμε, να παρέχουμε επιστημονική τεκμηρίωση σε θέματα περιβάλλοντος. Ο Νίκος είναι ειδικός σε αυτά τα θέματα, είναι δασολόγος. Εγώ από τη δικιά μου την πλευρά μπορώ και βλέπω και αναλύω άλλα θέματα. Ο Κώστας ο Παπαϊάννου είπε θα συμμετέχει σαν γεωπόνος, γιατί μας έδωσε μια πολύ ωραία πρόταση. Άλλος κανένας είναι ανοιχτό. Ο γιατρός συμμετέχει στην Αθήνα. Εννοείται, εγώ πάντα είμαι ανοιχτό. Εγώ με τον γιατρό. Άλλον κανέναν. Να βάλει την Θέλουμε επιστημονική τεκμηρίωση. Πού είναι ευτυχία? Εδώ είναι. Είναι ευτυχία. Όχι. Λοιπόν, για να κλείσουμε, θα σας διαβάσω αν θέλετε ένα πρακτικό συνάντηση. Το τι κάναμε σήμερα, για να το δημοσιοποιήσουμε. Σήμερα η Κυριακή 25 Οκτώβρου του 24. Οι κάτοικοι των Σεβαστιανών συναντηθήκαμε για να συζητήσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις. Το επόμενο κομμάτι δεν ξέρω αν θέλετε να το βάλουμε και να εκφράσουμε την αντίθεσή μας για το θέμα της πιθανής εγκατάστασης φωτοβολταϊκού πάρκου στο πανέμορφο βουνό μας. Αποφασίσαμε να ζητήσουμε από την κυρία Δήμαρχο Σκύδρας να ορίσει σύντομα συνάντηση, Γενική Συνέλευση, Ανοιχτό Δημοτικό Συμβούλιο, εδώ στα Σεβαστιανά, για να ενημερωθούν πλήρως οι κάτοικοι για το θέμα αυτό, αλλά και για να ακουστούν διαφορετικές απόψεις. Να ζητήσουμε να μας καταθέσει η κυρία Δήμαρχο
για να βάλουμε όλοι ως ευθύνη τη συνάντηση αυτή στο χάρτη χωροθέτηση των φωτοβολταϊκών, καθώς και κάθε άλλου δημοσιεύσιμου διαθέσιμου στοιχείου. Επίσης, ορίστηκε πενταμελής περιβαλλοντική ομάδα που θα συντονίσει τις επόμενες ενέργειες για το θέμα αυτό, καθώς και για κάθε άλλο περιβαλλοντικό θέμα που θα προκύψει μελλοντικά και θα αφορά το χωριό μας. Και ορίστηκε πενταμελής επιστημονική ομάδα για να παρέχει επιστημονική τεκμηρίωση σε περιβαλλοντικά θέματα σχετικά με το χωριό μας. Συμφωνούμε όλοι? Θα το δημοσιεύσουμε. Θα πάρεις, εμείς αρνούμαστε να πούμε και μετά όλα τα άλλα. Όχι, είπαμε, να εκφράσουμε την αντίθεσή μας. Αυτή τη φορά είμαστε εδώ στο Θεό. Εγώ μέτρησα 110 Ναι, άλλη φορά δεν έχει. Είχε και έξω πάρα πολλούς που δεν μπορούσαν να δούμε. Εντάξει, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε επανείδηση.